Η γιόγκα μπορεί να τρομάζει κάποιους καθώς φαντάζονται τρομερά ελαστικά σώματα σε δύσκολες τάσεις, αλλά υπάρχουν και μερικές απλές και σωτήριες ασκήσεις της. Πρόκειται για στάσεις εύκολες, που μπορεί να τις κάνει σχεδόν ο καθένας. Και αν γίνουν καθημερινή ρουτίνα, απαλλάσσουν από πόνους στην πλάτη και τα ισχύα, αλλά διώχνουν και την ένταση. Μία γυμνάστρια παρουσίασε μέσω της Daily Mail 8 τέτοιες πόζες, αλλά επισημαίνει ότι όλοι πρέπει να συμβουλευτούν το γιατρό τους πριν τις επιχειρήσουν και να σταματήσουν αν νιώσουν πόνο. Διάταση οπίστιου μυριαίου. Ωφέλη: ανακουφίζει από την ισχαλγία και τις ενοχλήσεις χαμηλά στην πλάτη. Πώς να το κάνετε? Ξαπλώστε ανάσκελα, λυγίστε το δεξί γόνατο προς το στήθος και βάλτε ένα λάστιχο ή μία πετσέτα κάτω από το πέλμα. Τεντώστε το πόδι προς τα πάνω, ενώ το άλλο πόδι μένει στο έδαφος. Η στάση της γάτας. Ωφέλη: κάνει πιο ευλίγιστη τη σπονδυλική στήλη, ενδυναμώνει την πλάτη και τα χέρια, τονώνει και συσφίγγει τα οπίστια. Πώς να το κάνετε? Σταθείτε στα 4 και σιγουρευτείτε όταν τα γόνατά σας είναι ακριβώς κάτω από τους μυρούς και τα χέρια σε ευθεία με τους αγκώνες. Εισπνεύστε κιόμπτοντας την πλάτη σας τραβώντας προς τα πάνω τους κοιλιακούς. Φέρτε το σαγόνι προς το στήθος. Εκπνέοντας, σιώστε την πλάτη και τεντώστε το κεφάλι. Επαναλάβετε αρκετές φορές. Σφίγγα. Ωφέλη: ενδυναμώνει το κάτω μέρος της πλάτης, τους ώμους και τα πόδια. Πώς να το κάνετε? Ξαπλώστε μπρούμητα, στηριχθείτε στα χέρια με τους αγκώνες κάτω από τους ώμους. Πιέστε και ανασηκωθείτε. Πάρτε βαθιές αναπνοές. Η στάση της ακρίδας. Ωφέλη: ενδυναμώνει την πλάτη. Πώς να το κάνετε? Ξαπλώστε μπρούμητα με τα πόδια τεντωμένα, τα χέρια στο πλάι και τις παλάμες προς τα πάνω. Βάλτε το σαγόνι στο έδαφος και κρατήστε το κεφάλι προς τα μπροστά. Εισπνεύστε και σπρώξτε τις παλάμες προς το έδαφος, σηκώνοντας το κεφάλι, το στήθος και τα δύο πόδια όσο πιο ψηλά μπορείτε. Όξο. Ωφέλη: ενδυναμώνει τη σπονδυλική στήλη. Πώς να το κάνετε? Ξαπλώστε μπρούμητα, με τα πόδια τεντωμένα και το σαγόνι στο έδαφος. Λυγίστε τα πόδια και φέρτε τα πέλματα προς τα οπίστια. Τεντώστε πίσω τα χέρια και πιάστε το δεξί αστράγαλο με το δεξί χέρι και τον αριστερό αστράγαλο με το αριστερό χέρι. Εισπνεύστε και σηκώστε το σαγόνι από το έδαφος κοιτάζοντας μπροστά. Εκπνεύστε και σπρώξτε τα χέρια με τους αστραγάλους, ενώ τραβάτε για να σηκώσετε τα γόνατα και τους μυρούς από το έδαφος. Σηκώστε το στήθος και το κεφάλι και μείνετε σε αυτή τη στάση για λίγα δευτερόλεπτα. Πλαϊνό τέντομα. Ωφέλη: ανακουφίζει από τα συμπτώματα της αρθρίτιδας και της ισχαλγίας. Πώς να το κάνετε? Σταθείτε κατά μήκος του στρώματος, με τα πόδια σας ανοιχτά. Γυρίστε το δεξί πόδι προς τα έξω σε γωνία 90 μοιρών, ενώ το αριστερό πόδι κοιτάζει μπροστά. Εισπνεύστε και σηκώστε τα χέρια στο ύψος των ώμων με τις παλάμες προς τα κάτω. Λυγίστε το δεξί γόνατο, με το μυρό παράλληλα στο έδαφος. Μείνετε σε αυτή τη στάση για περίπου 10 αναπνοές. Τεντώστε το σώμα προς τα δεξιά και βάλτε το δεξί χέρι στο δεξί μυρό. Εισπνεύστε και σηκώστε το αριστερό χέρι πάνω από το κεφάλι. Επαναλάβετε από την άλλη πλευρά.
Η στάση του περιστεριού. Ωφέλη: ανοίγει τους καμπτήρες του ισχύου και τεντώνει τους μύες στην περιοχή των γλουδών, με αποτέλεσμα να ανακουφίζει την ισχυαλγία. Πώς να το κάνετε? Ξεκινήστε με τη στάση του σκύλου που κοιτά κάτω, σχηματίζετε ένα β με τα χέρια και τα πόδια στο πάτωμα. Εκπνεύστε και τεντώστε πίσω το αριστερό πόδι. Λυγίστε το δεξί γόνατο και φέρτε το μπροστά, ανάμεσα στα χέρια και τον κορμό σας, με το γόνατο να είναι γυρισμένο μπροστά και το δεξί πέλμα κάτω από τον αριστερό σας μυρό. Εισπνεύστε και τεντώστε το στήθος σας, κοιτάζοντας μπροστά. Εκπνεύστε και αργά χαμηλώστε το στήθος και το κεφάλι πάνω από το λυγισμένο γόνατο. Μείνετε σε αυτή τη στάση όσο μπορείτε, κατά προτίμηση παίρνοντας 10 αναπνοές. Πόδια στον τοίχο. Ωφέλη: ανακουφίζει από τον ελαφρύ πόνο στην πλάτη. Αυτή η στάση είναι ιδανική για να χαλαρώσουν οι μύες χαμηλά στην πλάτη και βοηθά στην αϊπνία. Πώς να το κάνετε? Καθίστε όσο πιο κοντά μπορείτε σε έναν τοίχο, ξαπλώστε ανάσκελα και ανεβάστε τα πόδια στον τοίχο, ώστε να σχηματίζουν γωνία 90 μοιρών με το σώμα σας.